Ο κόσμος της τεχνολογίας είναι τεράστιος και πολύπλοκος και υπάρχουν ακόμα πολλά μυστήρια που παραμένουν άλυτα. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που δεν έχουν εξηγηθεί πλήρως, από μυστηριώδεις αποτυχίες μπαταριών μέχρι την εξαφάνιση κρυπτονομισμάτων. Αυτά τα ανεξήγητα φαινόμενα δυσκολεύουν την κατανόησή μας για την τεχνολογία και συνεχίζουν να προκαλούν την περιέργεια των ειδικών και του ευρύτερου κοινού. Παρακάτω θα δούμε μερικά από τα πιο δημοφιλή και ανεξήγητα μυστήρια που σχετίζονται με την τεχνολογία. Το μυστήριο με την μπαταρία του Dell Latitude. Ορισμένοι χρήστες ανέφεραν ότι οι μπαταρίες των φορητών υπολογιστών Dell Latitude διωγγώνονταν σπάζοντας το περίβλημα και προκαλώντας ζημιά στον υπολογιστή. Παρά τις πολλές έρευνες, η βασική αιτία του προβλήματος παραμένει άγνωστη μέχρι και σήμερα. Το μυστήριο κατακαιρματισμού του Android. Παρά το γεγονός ότι είναι ένα από τα πιο δημοφιλή λειτουργικά συστήματα στον κόσμο, το Android εξακολουθεί να παλεύει με τον κατακαιρματισμό. Συσκευές από διαφορετικούς κατασκευαστές με διαφορετικές εκδόσεις Android μπορεί να προκαλέσουν προβλήματα συμβατότητας σε χρήστες και προγραμματιστές. Η εξαφάνιση του κρυπτονομίσματος Quadriga CX. Το 2019, το καναδικό ανταλλακτήριο κρυπτονομισμάτων Quadriga CX έχασε την πρόσβαση σε $190 εκατομμύρια σε κεφάλαια πελατών μετά τον ξαφνικό θάνατο του διευθύνοντος συμβούλου του Gerard Cotten. Η πραγματική τοποθεσία των κεφαλαίων παραμένει άγνωστη, με αποτέλεσμα πολλοί να πιστεύουν ότι επρόκειτο για απάτη. Ο μυστηριώδης θάνατος του Aaron Swartz. Ο Aaron Swartz ήταν Αμερικανός προγραμματιστής υπολογιστών, επιχειρηματίας και πολιτικός ακτιβιστής που αυτοκτόνησε το 2013. Αντιμετώπιζε πιθανή ποινή φυλάκισης 35 ετών και πρόστιμο $1 εκατομμυρίου για λήψη και κοινή χρήση άρθρων JSTOR μέσω του MIT. Οι ακριβείς λόγοι πίσω από την αυτοκτονία του παραμένουν ακόμα ένα μυστήριο. Το Deep Web και τα κρυφά του περιεχόμενα. Το Deep Web αναφέρεται σε ένα τμήμα του διαδικτύου που δεν έχει ευρετηριαστεί από τις μηχανές αναζήτησης και δεν είναι προσβάσιμο με κανονικά μέσα. Υπολογίζεται ότι είναι 500 φορές μεγαλύτερο από τον επιφανειακό ιστό και το περιεχόμενό του είναι σε μεγάλο βαθμό άγνωστο. Ο κατάλογος των μυστηρίων που σχετίζονται με την τεχνολογία είναι μακρύς και φτάνει μέχρι την αρχαιότητα. Ο μηχανισμός των αντικυθύρων. Ο μηχανισμός των αντικυθύρων είναι ένας αρχαίος αναλογικός υπολογιστής που βρέθηκε στο βυθό της θάλασσας και υποτίθεται ότι σχεδιάστηκε για να προβλέπει αστρονομικές θέσεις και εκλήψεις. Ο μηχανισμός χρονολογείται από το 205 π.Χ. και θεωρείται ότι είναι ο πιο εξελιγμένος μηχανισμός του αρχαίου κόσμου. Η δεξιοτεχνία και η πολυπλοκότητα πίσω από το μηχανισμό είναι η πιο συναρπαστική πτυχή της ανακάλυψης, καθώς χρειάστηκαν άλλα 1700 χρόνια μέχρι να εφευρεθεί ένας παρόμοιος μηχανισμός, Cicada 3301. Πρόκειται για μια σειρά από εξαιρετικά πολύπλοκα διαδικτυακά παζλ που δημιουργήθηκαν από μια μυστηριώδη εταιρεία με την ελπίδα να στρατολογήσει ιδιαίτερα ευφυή άτομα. Κάποιοι εικάζουν ότι είναι έργο της NSA, της MI6 ή της CIA και μόνο λίγοι άνθρωποι έχουν προχωρήσει πολύ στη διαδικασία επίλυσής του. Αρχικά ανακαλύφθηκε από το 4chan και χαρακτηρίστηκε ως το πιο περίτεχνο και μυστηριώδες παζλ της εποχής του διαδικτύου. Μόνο λίγοι άνθρωποι το έχουν λύσει, κυρίως ένας 34χρονος ερευνητής και προγραμματιστής κρυπτογράφησης από τη Σουηδία, όνοματι Joel Eriksson. Ο ίδιος πιστεύει ότι μια ιδιωτική οργάνωση hacker βρίσκεται πίσω από τη σειρά των puzzle. Το περιστατικό Max Headroom. Για όσους δεν υπήρχαν στις αρχές της δεκαετίας του 80, ο Max Headroom ήταν ένας φανταστικός AI χαρακτήρας και εκπρόσωπος του New Coke. Ωστόσο, ο χαρακτήρας εκτοξεύτηκε όταν ένας μυστηριώδης hacker ντύθηκε σαν αυτόν και κατέλαβε ένα σήμα δημόσιας εκπομπής στο Σικάγο. Ο hacker, του οποίου η ταυτότητα είναι ακόμα άγνωστη, άφησε ένα πραγματικά ανατριχιαστικό μήνυμα μέσω βίντεο σε ζωντανή σύνδεση και φρίκαρε μια ολόκληρη πόλη. Το σήμα WOW.
ένας εθελοντής στο ΣΕΤΙ αποκάλυψε ένα μυστηριώδες σήμα με ένα ραδιοτηλεσκόπιό του από το βαθύ διάστημα που διήρκεσε 72 δευτερόλεπτα και το οποίο τον έκανε να γράψει τη λέξη «Wow» πάνω στην εκτύπωση του σήματος. Ενώ πολλοί εικάζουν ότι το σήμα προήλθε από εξωγήινους, ο άνθρωπος που το βρήκε, ο Τζέρι Ήμαν, προτείνει ότι θα μπορούσε κάλλιστα να ήταν ένα σήμα από τη γη που αντανακλούσε σε ένα κομμάτι διαστημικών συντριμμιών. Ο Ήμαν συνεχίζει λέγοντας σε μια συνέντευξή του το 1994 ότι αν ήταν έξυπνα όντα που έστελναν ένα σήμα, θα το έκαναν περισσότερες από μία φορές. The Buzzer. Γνωστό και ως UVB76, το The Buzzer είναι ένας ραδιοφωνικός σταθμός βραχαίων κυμάτων που εκπέμπει ένα βουητό με μία ρωσίδα να λέει κατά διαστήματα το διακριτικό κλίσης του σταθμού και την κωδική λέξη 39516578 και εκπέμπει 24 ώρες την ημέρα. Οι αναφορές για το The Buzzer υπάρχουν ήδη από το 1982. Κάποιοι εικάζουν ότι το The Buzzer είναι ένα λείψανο του παρελθόντος, απλώς ένας σταθμός βραχαίων κυμάτων που έμεινε από τον ψυχρό πόλεμο, αλλά καμία επίσημη πηγή δεν το έχει επιβεβαιώσει ποτέ. Το hack της Sony. Μετά την απέχθεια της Βόρειας Κορέας για μια ταινία στην οποία ο αγαπημένος τους δικτάτορας δολοφονείται από τον James Franco και τον Seth Rogen, η Sony χακαρίστηκε. Στη συνέχεια, ένα μήνα αργότερα, κυκλοφόρησε το The Interview. Πολλοί επισήμαναν τη Βόρεια Κορέα για τις επιθέσεις, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι ήταν εσωτερική δουλειά για την προώθηση της ταινίας. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη είναι ότι επειδή μια επίθεση μπορεί να εντοπιστεί στο διαδίκτυο της Βόρειας Κορέας, σημαίνει ότι προέρχεται και από την κυβέρνηση της Βόρειας Κορέας. Αυτή είναι μια λανθασμένη υπόθεση, καθώς το βορειοκορεάτικο διαδίκτυο παρέχεται βασικά από εξωτερικές εταιρείες, όπως δήλωσε ένας ειδικός στον τομέα της κυβερνοασφάλειας. Το μυστήριο με τον John Titor. Το κόνσεπτ του ταξιδιού στο χρόνο έχει καλυφθεί ευρέως στον κινηματογράφο και την τηλεόραση, κυρίως με την απίστευτη τριλογία «Επιστροφή στο μέλλον». Αλλά η ιδέα ότι κάποιος μπορεί να ταξιδέψει στο χρόνο, ειδικά με ένα DeLorean, δεν είναι τίποτα άλλο από ένα μακρινό όνειρο. Ο John Titor ήταν το ψευδώνυμο για ένα άτομο που ανάρτησε σε πίνακες ανακοινώσεων το 2000 και το 2001, ισχυριζόμενος ότι ήταν ένας χρονοταξιδιώτης από το μέλλον που στάλθηκε πίσω στο χρόνο για να πάρει ένα σύστημα υπολογιστή IBM 5100 από το έτος 1975. Ο Titor έκανε αρκετές προβλέψεις για το μέλλον, μοιράστηκε πολλές φωτογραφίες της χρονομηχανής του και ισχυρίστηκε ότι η Ομάχα της Νεμπράσκα θα ήταν η πρωτεύουσα της Αμερικής μετά από έναν δεύτερο εμφύλιο πόλεμο. Προφανώς, οι προβλέψεις του Titor δεν πραγματοποιήθηκαν ποτέ και η ταυτότητά του είναι ακόμα εντελώς άγνωστη. Παρά την πρόοδο της τεχνολογίας, υπάρχουν ακόμη πολλά αναπάντητα ερωτήματα που παραμένουν. Είτε πρόκειται για χαμένα κεφάλαια, ανεξήγητους θανάτους ή μυστηριώδεις τεχνολογικές αποτυχίες, αυτά τα άλυτα μυστήρια συνεχίζουν να προσφέρουν μια ματιά στην άγνωστη και απρόβλεπτη φύση της τεχνολογίας.